Άνθρωπος είμαι και εγώ και έχω και εγώ τα δικά μου. Έχω να μαγειρέψω, γιατί πλέον μαγειρεύω με το μάτι. Έχω να στηρίξω εδώ τις ομάδες μου. Έχω να δώσω στο τέλος επιταγή. Γενικά, είμαι πολύ απασχολημένος κάθε μεσημέρι εδώ. Στο «Η μαμά μου μαγειρεύει καλύτερα» από τη δική σου. Σήμερα θα μπουν στην κουζίνα μας τέσσερις γυναίκες. Η Πελαγία και η Ειρήνη, αλλά και η Μαρία με τη Θεάνο. Για περάστε παρακαλώ! Μαζί σου παπαντού που κλείνω τα μάτια μου κι όπου με πάει γιατί η αγάπη μου σίδερα σπάει. Μαζί σου πάω παντού, τραγουδάει ο Ηλίας Βρετός. Εσείς το έχετε αποδείξει. Πελαγία, μαζί σου πάει παντού η αδερφούλα σου η Ειρήνη, αλλά το ίδιο συμβαίνει σήμερα και με την Μαρία, τη μαμά της Θεανός. Θεανό, ποιος είχε την ιδέα να έρθει εδώ? Εγώ είχα την ιδέα, μια μέρα που έβλεπα τηλεόραση και είδατε... Πόσο ωραίο παιχνίδι είναι αυτό, πες τα, μην τα λέω και εγώ. Και λέω, θα δηλώσουμε. Ας, θα τα πω εγώ. Και δήλω η συμμετοχή. Ακριβώς. Μετά το ανακοίνωσε τη μαμά και σου λέει, μαμά, γιατί να μην πάμε, ναι. Καλά θα περάσουμε, όχι, ναι. Πες τα μόνη σου, πες τα μόνη σου. Είπε να έρθουμε με μεγάλη χαρά, εγώ περίμενα να αντισταθεί λίγο, αλλά ήρθε. Σιγά μην αντισταθεί, την βλέπω εγώ, είναι έξω καρδιά και τέτοιους παίκτες θέλουμε εδώ, στο παιχνίδι μας. Μαρία μου, για πες μου, σε βλέπω χαρούμενη, χαμογελαστή, έτσι σε πάντα ή πάντα, σήμερα πάντα, μόνο. Πάντα, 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 είμαι έτσι. Άρα λοιπόν είσαι στο κατάλληλο παιχνίδι. Είσαι από... Από Μυτιλίνη είμαστε. Μυτιλίνη. Ναι, oh, Μυτιλίνη. Που αυτό ήθελα να τα ακούσω, το Μυτιλίνη. Μας πέθανες τώρα. Για πες μου. Και είμαι... Αλλά ζεις πού? Εδώ, Αθήνα. Στο Γαλάτσι. Γαλάτσι, ναι, κοντά ναι, ναι. Μας. Τι κάνεις στο Γαλάτσι? Δουλεύω σε ένα σούπερ μάρκετ στο Γαλάτσι. Μάλιστα, σε ποιο τομέα? Αλλαντικά τυριά. Και ο λόγος που σε έφερε στην Αθήνα? Ερωτική μετανάστηση. Δηλαδή? Ήρθα για μια καλύτερη ζωή και γνώρισα και το σύντροφο. Το σύντροφό σου, άρα είσαι μάνα δύο κοριτσιών από ό,τι ξέρω. Δύο. Της Θεανός και... Της Μαρίας Ελένης, Μαριλένας. Η Μαριλένα η οποία είναι εδώ μάλιστα, αλλά πλέον έχει χωρίσει με τον πρώην σύζυγο. Και έχεις τώρα σύντροφο, ναι. Ο οποίος σύντροφος έχει και μια μανούλα, έτσι. Ναι, ναι. Η οποία είναι πεθερά σου. Ναι. Αλλά φαντάζομαι είστε και φίλες με την πεθερά, ναι, ναι, ναι. Γιατί και αυτή είναι εδώ. Είναι και αυτή εδώ. Η οποία λέγεται... Ελένη. Κυρία Ελένη, καλώς ήρθατε. Πήγε και κομμωτήριο, κυρία Ελένη. Έχει το μαλλί σήμερα ειδικά για μας, για να μας θυμίσει. Τα πας καλά μαζί της? Ναι, ναι, μια χαρά. Βγαίνετε και μαζί, διασκεδάζετε. Ναι, ναι, αμέ. Πάτε έτσι, κλαμπάκια και τέτοια. Α, πανηγύρια. Όχι. Βέβαια, τι ακούμε στα πανηγύρια? Χαραβέρα, τσαμπά. Παίρνουμε ότι ακούς τώρα και τα ξένο. Εννοείται. Και Τσιτσόπουλο. Θα μας τα ρίξεις όλα σήμερα. Όλα σήμερα, χαμός. Αλλά εσύ θα μας δείξεις χορούς, έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, εννοείται. Άρα η μαμά ερωτεύτηκε και ήρθε εδώ και μπράβο της. Γι' αυτό είναι και τρεις ευτυχισμένοι. Εσύ την ακολούθησες απλά επειδή ήρθε η μαμά στην Αθήνα ή είσαι και εσύ τους λόγους? Έχω και εγώ τους λόγους μου. Ποιοι είναι αυτοί? Ήρθε το αγόρι μου εδώ για δουλειά, οπότε ακολούθησα και εγώ επίσης για καλύτερη ζωή. Πώς το λένε το αγόρι σου? Σιμεών. Είναι από εκεί η καταγωγή, από Μυτιλίνη? Ναι, ναι, όλοι από Μυτιλίνη ήρθαν εδώ. Και ήρθε εδώ, τον ακολούθησες και εσύ. Mm-hmm. Μάλιστα. Πώς τις βλέπετε σαν αντιπάλους? Τώρα είναι μια μαγείρισα που είναι πολλά χρόνια σίγουρα, οπότε οι μαμάδες νομίζω πάντα έχουν ένα πλεονέκτημα. Οπότε θα πάμε λίγο χαμηλά την μπάλα σήμερα στη δηλώση. Μπράβο, και έτσι πρέπει. Εντάξει, είμαστε μετριόφρονες. Θα παίξουμε όπως ξέρουμε να παίζουμε, αλλά δεν θα κάνουμε δηλώσεις πριν. Το μόνο που θέλουμε να ακούσουμε πριν από εσάς είναι ποιος θα μαγειρέψει πρώτος. Μάρκο, σήμερα αποφασίσαμε ότι θα μαγειρέψουν... Τα κορίτσια μας, Μάρκο! Τα κορίτσια μας, Μάρκο! Άρα τι σημαίνει αυτό, ότι τα άλλα κορίτσια μας θα πάνε στο παρατηρητήριο και εσείς, τα καινούργια κορίτσια μας, θα έρθετε μαζί μου στην κουζίνα!